Σήμερα θα δούμε τις προϋποθέσεις που πρέπει να πληρεί μια κυψέλη για να μπορέσει το μελίσι μας να ξεχειμωνιάσει. Πρώτα απ' όλα, όπως θα δείτε, η κυψέλη έχει υπερυψωθεί περίπου στους 20 με 25 πόντους, βάζοντας κάποια τούβλα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τσιμεντόλιθους ή κάποιοι χρησιμοποιούν και παλιά λάστιχα. Τα παλιά λάστιχα όμως έχουν το κακό ότι μπορεί να μαζέψουν μέσα νερό και το οποίο αργότερα εξατμίζεται και η υγρασία πάει στην κυψέλη μας. Πάνω από την κυψέλη μας έχουμε αφήσει μπλε φελιζόλ, το οποίο δρά σαν μονωτικό, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες όπως ξέρουμε, αλλά και το χειμώνα κάνει πολύ σημαντική δουλειά, γιατί όλη η υγρασία ξεκινάει και κάθεται από πάνω, οπότε προστατεύει πολύ την κυψέλη μας. Βλέπουμε ότι η είσοδος έχει περιοριστεί και πάνω από το πορτάκι έχει τοποθετηθεί πλαστική ταινία, γιατί η υγρασία ξεκινάει από τα τυχώματα και σιγά σιγά στάζει, με αποτέλεσμα, αν δεν έχουμε τοποθετήσει πλαστική ταινία, να εισχωρεί λίγο μέσα στην κυψέλη και να δημιουργεί μια μικρή υγρασία. Επίσης υπάρχουν σφυγγοπαγίδες δίπλα από την κυψέλη μας, έτσι όποιο έντομο πάει και ενοχλεί τις μέλισσές μας, στο τέλος καταλήγει στη σφυγγοπαγίδα μας. Αν δείτε, η σφυγγοπαγίδα έχει αρκετούς εχθρούς, οπότε έχουμε βοηθήσει σημαντικά τις μέλισσές μας. Κάτι άλλο που θα παρατηρήσετε είναι ότι υπάρχει κάτω από την κυψέλη στρωμένο νάιλον. Αυτό το χρησιμοποιούν κυρίως σε κυψέλες οι οποίες είναι με ανοιχτό πάτο για να κρατά την υγρασία του εδάφους ώστε να μην ανεβαίνει. Όπως θα παρατηρήσετε, έχει κρατήσει και εδώ κάποιους υδράτμους, οπότε βοηθάμε τις μέλισσές μας σημαντικά. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε είναι η κυψέλη μας να έχει μια ελαφριά κλίση προς τα μπροστά. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε αν ανυψώσουμε την κυψέλη μας και χρησιμοποιήσουμε κάποιο βοηθητικό ξύλο ώστε να της δώσουμε την κατάλληλη κλίση. Και όπως θα παρατηρήσετε, οι μέλισσες φαίνονται αρκετά ζωηρές, παρόλο που η θερμοκρασία δεν είναι και τόσο καλή. Βλέπουμε τις μέλισσές μας ότι βγαίνουν, ότι φέρουν λίγοι γύρι και γενικότερα το μελίσι μας είναι κάπως δραστήριο. Επίσης θα πρέπει να σημειωθεί ότι στην κυψέλη μας, αν έχουμε πολλή υγρασία, θα πρέπει να τοποθετήσουμε μέσα κυρόπανα και τα κατάλληλα αποθέματα τροφής να υπάρχουν για το μελίσι μας.